Τέλεια. Τέλειος όγκος. Έτσι. Ναι, φοβερό. Λίγο εδώ. Δώστε μου βίντεο τσάρα σας αγαπητέ πάλι. Δες τη γυαλάδα που κάνει αυτό το προϊόν. Εγώ το φοράω παντού. Γι' αυτό λέγεται Tina Turner look. Παίρνεις το μαλλί σου όταν έχεις νεύρα, το κόβεις όπως να είναι και απλώς το γυαλίζεις. Κάτσε. Εντάξει. Ευχαριστώ. Και τώρα θα μου κάνω το ίδιο στο δικό μου. Πρόσληψη στον κύριο Πλαστήρα, η κοπέλα. Μην το χαλάσεις αυτό.